σκέψεις σε χάνω και στα χέρια σου απάνω γυρνώ σαν γαριά. Κάποιο τρένο σφυρίξει, μαχαιριές θα μου ρίξει ο χαμός στην καρδιά. Στα χέρια σα πάνω γερνώ σαν λιγάρια. Μπράβο, ρε Έμιλη. Χρόνια πολλά και σε σένα. Μέλινα, για πες. Αχ, το κορίτσι μου, ο Βενιαμίν της παρέας. Μ' αρέσει πάρα πολύ η Έμιλη και δυσκολεύομαι πολύ γιατί σήμερα ήταν και οι τρεις τους πάρα πολύ καλοί. Ένα τραγούδι με απαιτήσεις και η Έμιλη του δώσε τη δική της... Συγγνώμη. Και τρία ελληνικά τραγούδια, τρία στα τρία, έτσι. Δεν υπάρχει αυτό. Μπράβο. Ξεκινήσαμε πολύ δυναμικά σήμερα. Χαίρομαι πολύ. Έμιλη, σου πολύ καλή αγάπη μου. Ευχαριστώ. Ωραία. Το πες με το δικό σου τρόπο το τραγούδι και έδωσες μια δική σου ταυτότητα. Μιχάλη, ακόμα τη φοράς. Ναι, τη φοράω. Το πρόβλημα ξέρεις ποιο είναι, ότι μάλλον, όχι, γιατί... όχι, να κάτι. Μάλλον σε φοράει, δεν τη φοράς. Όχι αδερφέ, τη φοράω και τη φοράω και καλά, πρόσεξέ με να δεις τώρα. Καταλάβες. Πρέπει να σου πω κάτι, πρέπει να σηκωθείς. Συγγνώμη. Πρέπει για να δω αν τη φοράς καλά. Είναι μοναδική γραβάτα και δεν βρέθηκε ακόμα γραβάτα για να μην φοράς. Να σου πω κάτι. Για να δω αν τη φοράς καλά, πρέπει να σηκωθείς εσύ όρθιο σήμερα και όχι βανδύ. Για να δω μέχρι που φτάνει. Για να δω αν την έχεις θέσει σωστά. Σηκώθηκε. Το ζήτησα να το πείτε. Αν δεν είναι απέτηση του λαού. Θα σας τρελάνω πάλι. Δεν θέλω. Λοιπόν, σήμερα είμαι ασορτή με την Έμιλη, δεν ξέρω αν το είδες αυτό. Σωστό. Όπως εσύ με τη Δέσποινα, ας πούμε. Εντάξει. Εμένα η Έμιλη με εντυπωσιάζει πραγματικά το ότι είναι 16 χρονών και έχει αυτή τη φωνή. Αν και θα ήθελα προσωπικά τώρα εγώ να την ακούσω και σε κάτι πιο μοντέρνο, πιο... αλλά νομίζω ότι αυτό το τραγούδι το είπε σήμερα πάρα πάρα πολύ καλά. Μπράβο. Το εύχομαι λοιπόν να προχωρήσεις και να σ' ακούμε γενικά. Δέσποινα. Τι να πω. Θεωρώ ότι φωνητικά δεν έχω να της προσάψω τίποτα. Ήταν πάρα πολύ καλή η Έμιλη. Όμως θα τελειοποιηθείς, γιατί τώρα είσαι 16, στα 26, στα 36... όταν θα βιώσεις αυτό που λέει ο στίχος, αν ξημερώσεις σε χάνω, θα είναι ακόμη πιο καλό. Γιατί τώρα εγώ αισθάνθηκα ότι το είπες, ναι, φωνητικά ήσουν άψογη, αλλά είσαι πολύ μικρή ακόμη. Το είχα πει και στα Blank, θυμάσαι. Το υπάρχουν άνθρωποι που ζουν μονάχοι, δεν είχες τραγουδίσει. Με είχε εντυπωσιάσει πώς μπορείς να λες τραγούδια με τέτοιο νόημα, τόσο βαθύ στίχο και να... τα φτάνεις, εντάξει, συναισθηματικά, είσαι μικρή, το καταλαβαίνω, φωνητικά ήσουν άρτια. Μάλιστα. Ο Κροκοδυλάκιας Αντώνης Τρέμου. Θα σου λέω πολλά μέχρι τελειώσει. Όπως λέει και η Δέσποινα, όσο πιο βαθύ είναι ο στίχος, όσο πιο βαθύ είναι ο στίχος, όσο μεγαλώνεις, όσο θα είναι και πιο βαθύ το ντεκολτέ. Οπότε θα το λες και πιο καλά τότε. Τώρα είσαι μικρή και είσαι ψηλά, εδώ που είναι ακοβωμένη.